Το gaming αποτελεί ουσιαστικό κομμάτι της διασκέδασης για τα παιδιά μας. Μέσα από αυτή τη δραστηριότητα ανοίγει ένας κόσμος πλούσιος σε εμπειρίες, ενισχύοντας παράλληλα τις δεξιότητές τους σε διάφορα επίπεδα. Το gaming σε ένα οργανωμένο περιβάλλον προάγει τη συνεργασία, τη δημιουργικότητα και την ανάπτυξη δεξιοτήτων. Μέσα από δομημένες δραστηριότητες, ενισχύουμε την αυτοπεποίθησή μας, μαθαίνουμε να διαχειριζόμαστε την πίεση και αναπτύσσουμε κριτική σκέψη. Οι Iones United πρωτοπορούν με τη δημιουργία της πρώτης αθλητικής ακαδημίας gaming στην Ελλάδα. Στόχος είναι η ένωση του ποδοσφαίρου με τον συναρπαστικό κόσμο των games, προσφέροντας ένα οργανωμένο περιβάλλον για τα παιδιά και τους ενήλικες. Η Ακαδημία μας συνεργάζεται με επαγγελματίες που εξειδικεύονται στον ηλεκτρονικό αθλητισμό, με σκοπό την σύνδεση του εικονικού κόσμου με το πραγματικό γήπεδο, εξασφαλίζοντας υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης. Για περισσότερες πληροφορίες και εγγραφές, επισκεφτείτε το ionesunited.gr ή το vglesports.com.